Θα ξεκινήσουμε σήμερα να κάνουμε λιαστές ντομάτες. Έχω διαλέξει από τον Παρξέ τις πιο μικρές, γιατί δεν θέλουμε μεγάλες ντομάτες. Έχουν πολλά σπόρια, υγρασία και δεν μας βολεύουν αυτούς οι λιαστές. Έχουμε διαλέξει τις μικρές ντοματούλες μας, όπως είναι αυτή, τέτοιες ντοματούλες. Καλύτερες είναι οι βιομηχανικές βέβαια, αλλά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τον Παρξέ μας. Την κόβουμε στη μέση. Καθαρίζουμε τα κοτσανάκια. Και όταν θα τις πλύνουμε, θα κοιτάξουμε αυτά τα σποράκια να φύγουν στο πλύσιμο. Όπως βλέπετε, μερικές ντοματούλες που είναι λίγο πιο μεγάλες, όπως είναι εδώ το κοτσάνι, μπορούμε να την κόψουμε εδώ και να αφαιρέσουμε και το κοτσάνι μετά εδώ πέρα. Έτσι. Ή μπορούμε να την κόψουμε στα 4. Κόβουμε τα κοτσάνια, βάζουμε και αυτά εδώ τα κουμπρούτσικα και την κόβουμε απλώς στη μέση. Θα επαναλάβω, μετά θα τις βάλουμε κάτω από τη βρύση και αυτά τα σποράκια θα τα διώξουμε. Έχουμε κόψει όλες τις ντομάτες μας. Ορίστε. Τώρα πρέπει να πάμε να τις πλύνουμε λίγο, γιατί όπως είπαμε πρέπει να αφαιρέσουμε τα σποράκια. Τώρα θα τις πλύνουμε. Αυτά εδώ πέρα να φύγουν τα σποράκια. Να μένουν έτσι καθαρές. Και αυτά εδώ πέρα που βλέπετε. Αυτά είναι. Να μένει έτσι. Είναι σημαντικό γιατί άμα κρατήσει πολύ υγρασία μπορεί να μουχλιάσει, μπορεί να μην ξεραθεί όπως πρέπει να ξεραθεί. Γι' αυτό τα σποράκια τα αφαιρούμε. Το ζουμί. Έχουμε πλύνει όλες τις ντομάτες μας και τώρα τις έχουμε βάλει στο χαρτί κουζίνας ανάποδα λίγο για να στραγγίσουν. Βλέπετε ότι είναι άδειες, καθαρές. Θα τις αφήσουμε εδώ έτσι για λίγα λεπτά να φύγει όλη η υγρασία τους και μετά τις βάλουμε στα πιατάκια τους. Έχουμε βάλει και τις ντομάτες μας στα πιατάκια. Τώρα αυτό που μένει είναι να τις ρίξουμε χοντρό αλάτι από πάνω. Μία, να μην ξεχάσουμε καμιά. Ωραία. Η διαδικασία τελείωσε. Οι ντομάτες είναι έτοιμες τώρα για να βγουν στον ήλιο για να αποξηρωθούν. Φυσικά τις ντομάτες μας πάντα πρέπει να τις έχουμε μέσα στη σίτα, γιατί οι μύγες θα μας στη σφάρα θα γεννήσουν τα βουλάκια τους και θα χαλάσουν οι ντομάτες μας. Εδώ κάναμε μια πατέντα, θα τις κρεμάσουμε τώρα στον ήλιο. Πρέπει να είναι σε μέρος που να τις χτυπάει ο ήλιος όλη την ημέρα. Για 5 με 6 μέρες θα βρίσκονται στον ήλιο και φυσικά κάθε βράδυ πρέπει να μπαίνουν μέσα γιατί η υγρασία θα μας χαλάσει. Καλή σας επιτυχία. Λοιπόν, όπως βλέπετε μετά από 6 μέρες στον ήλιο
τα βράδια φυσικά, όπως είπαμε, πάντα μέσα για να μην παίρνουν υγρασία. Οι ντομάτες έχουν αποξηρανθεί. Είναι έτοιμες. Παίρνουμε το βαζάκι μας, το οποίο το έχουμε βράσει για να πολυμαρθεί. Ρίχνουμε λίγο σπορέλο μέσα. Θα βάλουμε ένα φύλλο δάφνης, ντοματούλες, λίγο ρίγανη, συναπόσπορο, ντομάτες, να βάλουμε ακόμα λίγο ρίγανη, συναπόσπορο, πάρα πολύ ωραία, τελευταίες ντοματούλες, το γεμίζουμε μέχρι πάνω με λαδάκι. Και παίρνουμε το καπάκι, το οποίο το έχουμε βράσει και αυτό, και για αυτή τη στιγμή το βάζουμε και το γυρνάμε ανάποδα. Έτοιμες χιλιαστές ντομάτες, καλή σας όρεξη!